Ποιος είπε ότι ένα άρωμα καθαριότητας μυρίζει μόνο σαπούνι? Ετοιμαστείτε λοιπόν, γιατί σήμερα θα σας ταξιδέψω σε έναν κόσμο που το καθαρό αλλάζει διάθεση και παίρνει μια νέα μορφή. Θα ακούσουμε για Λάρα Κρόφτ, για Ροντέν, για Ιπασία, για Μοντε Κάρλο, για Νομάντ, για μια 5-στερη σουίτα. Και μαζί θα σας αποκαλύψω 6 ξεχωριστές δημιουργίες που δίνουν στην καθαριότητα πολλές ταυτότητες και όχι μόνο μία. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα πλέον αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα μιλήσουμε για τα αγαπημένα όλων μας αρώματα καθαριότητας. Επειδή όμως δεν ήθελα να σας προτείνω αρώματα που να είναι ρέπλικες μεταξύ τους, όπως συμβαίνει συχνά στην κατηγορία, έψαξα προσεκτικά στη συλλογή μου και επέλεξα 6 αρώματα με διαφορετικά flavors για να βρείτε αυτό που ταιριάζει σε εσάς. Ένα pure, ένα fougère, ένα laundry, ένα exotic, ένα energetic και ένα soapy. Μάλιστα αυτά τα αρώματα φοριούνται κάλλιστα ως signature scent από άντρες και γυναίκες εξίσου. Και για το τέλος σας έχω κρατήσει ένα honorable mentions mega beef, αλλά και ένα πολύ σοβαρό tip εάν θέλετε να μετατρέψετε το άρωμά σας σε πραγματικό powerhouse. Δεν θα το ακούσετε από πολλούς αυτό, θα είναι το δικό μας κρυφό μυστικό. Οπότε μείνετε μαζί μου για να το ανακαλύψετε. Ξεκινάμε το σημερινό μας ταξίδι με το πιο διαυγές λευκό μάσκ που έχω μυρίσει ποτέ. Το μάσκ Outre Blanc του οίκου Guerlain. Φαντάσου μια ολόλευκη λαμπερή αίθουσα στο Παρίσι, εκεί όπου το πρωινό φως λούζει το φιλί, το εμβληματικό άγαλμα του Ροντέν. Μπροστά του ακριβώς η Τελφίν Ζέλκ μετουσιώνει τη στοργή αυτής της αιώνιας μαρμάρινης αγκαλιάς στην πιο αγνή οσφριτική καθαριότητα που φυλάει το δέρμα σαν χάδι. The Immortal Kiss, όπως θα ονομάσω εγώ, το Masque Outre Blanc. Το πιο αγνό, τρυφερό φιλί που θα φορέσεις ποτέ και θα μείνει χαραγμένο στη μνήμη σου για πάντα. Σμιλεύοντάς το, η αρωματοποιός είχε στο μυαλό της αυτό ακριβώς το έργο τέχνης. Αναζητούσε ένα οσφριτικό λευκό, ένα αψεγάδιαστο γλυπτό, ταυτόχρονα φωτεινό, αθώο και βαθιά αισθησιακό. Και έτσι το δούλεψε, όπως ένας γλύπτης στην πέτρα, μία ύλη φαινομενικά συμπαγής, που όμως κρύβει απίστευτη απαλότητα μέσα της, ακριβώς όπως το μάσκ. Εδώ λοιπόν ένα άσπυλο μάσκ ακόρ τόσο αγνό και πεντακάθαρο θρηματίζεται ξαφνικά αναδύοντας λευκά λουλούδια όπως ανθό πορτοκαλιάς, φωτεινό νερόλι και βούτυρο ήριδας, που μαζί με το σανδαλόξυλο αφήνουν μία ανεπαίσθητη γαλακτώδη αίσθηση στο dry down. Αυτό το soft floral woody musky άρωμα μοιάζει σαν ένα διαυγές μαρμάρινο αεράκι με μια δροσερή όμως σχεδόν υδάτινη διάσταση. Σαν καθαρό νερό. Ένα quite luxury άρωμα, πολυτελέστατο σε ποιότητα και αίσθηση, εκλεπτισμένο και ανεπιτίδευτο μαζί. Και το εντυπωσιακό εδώ είναι πως θυμίζει μεν καθαρό δέρμα, αλλά μοιάζει να είναι η προέκταση της δικής σου καθαριότητας. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα artificial εδώ, δεν θυμίζει καν άρωμα, θυμίζει εσύ. Εξού και είναι ένα άρωμα που δημιουργεί μια διακριτική άβρα, χωρίς να προβάλλει πολύ. Άρα, αν ψάχνετε ένα άρωμα που να σας μυρίζουν έντονα και για ώρες, αυτό δυστυχώς θα σας απογοητεύσει. Ωστόσο, στην κοντινή ακτίνα εντυπωσιάζει, όπως μου συνέβη πρόσφατα σε ένα ταξί στο Βερολίνο που το σχολίασαν όλοι. Κάποιοι μάλιστα το χρησιμοποιούν και για layering, γιατί έχει την ικανότητα να προσθέτει φως σε πιο σκοτεινά αρώματα. Τώρα θα μου πείτε, αφού δεν έχει τεράστια απόδοση, τότε γιατί το προτείνεις? Για τη μυρωδιά του. Γιατί για εμένα είναι το πιο αγνό, καθαρό, διαυγές μάσκ που έχω συναντήσει και που θεωρώ ότι αξίζει να το δοκιμάσετε έστω και γευσιγνωστικά
όσο σφριτική εμπειρία. Γιατί δεν είναι ένα συνηθισμένο σαπουνέ άρωμα, αλλά μία μελέτη πάνω στο φως, την αγνότητα και την διαφάνεια του λευκού μάσκ. Τόσο μοναδικό. Μάλιστα σχεδιάστηκε ως το Inverted Double, το φωτεινό είδωλο του Neroli Entre Noir. Άλλο υπέροχο άρωμα εδώ, φέροντας μία εντυπωσιακή αντίθεση ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι. Αυτό λοιπόν είναι το Masque Outre Blanc. Για εμένα ένα ψεγάδιαστο έργο τέχνης, εσύ. Για το επόμενό μας ταξίδι ίσως υποθέτατε πως δεν υπάρχει καθαριότητα χωρίς το εμβληματικό Chanel No. 5 και θα συμφωνήσω. Ανταυτού όμως επέλεξα μια άλλη εκδοχή του οίκου με ένα fougère twist που είναι λατρεμένο μου. 1909 Deauville. Η Gabrielle Chanel παρακολουθεί από τις κερκίδες τον Boy Capel να κυριαρχεί στο γήπεδο του Πόλο με αβίαστη βρετανική αυτοπεποίθηση. Αλλά καθώς εκείνος καλπάζει, η σκέψη της δραπετεύει από το παιχνίδι. Φαντάζεται ήδη τη γυναίκα που δανείζεται το στυλ του άντρα της για να κερδίσει την δική της ελευθερία. Και εκεί, ανάμεσα στην ένταση του αγώνα και το φρεσκοκομμένο γρασίδι, γεννιέται η unisex επανάσταση της μόδας και μαζί το alter ego των αρωμάτων, όπως ονομάζω εγώ το boy της Chanel. Γιατί το ονομάζω έτσι? Γιατί το boy παίρνει τη λεβάντα και το γεράνι, νότες που μέχρι τότε χαρακτήριζαν αποκλειστικά την ανδρική περιποίηση και τις μεταμορφώνει σε μια αριστοκρατική, αέρινη άφρα καθαριότητας. Με αρωματοποιό τον σπουδαίο Olivier Pauls, δημιουργό του Coco Mademoiselle και Bleu de Chanel, το boy αντλεί έμπνευση από τον άρρηκτο δεσμό της Gabrielle με τον Boy Capel, τον έρωτα που την ενέπνευσε και που η άδικη απώλειά του της τύχησε τόσο πολύ που σφράγισε τη μετέπειτα αυστηρή, αξεπέραστη αισθητική της. Το boy που ανήκει στη συλλογή Les Exclusives de Chanel είναι χτισμένο πάνω στον κλασικό fougère σκελετό λεβάντας κουμαρίνης και για τις αρωματικές οικογένειες μιλάμε στη σειρά μου όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες, θα βρείτε το link στην περιγραφή. Θυμίζει δε την κομψή μυρωδιά ενός παλιού barbershop, όμως αυτή η αυστηρότητα μαλακώνει αμέσως από το ρόδινο γεράνι, το λεμονάτο grapefruit, το πουδρένιο ηλιοτρόπιο, τον λευκό μόσχο και τα βρύα δριός. Αυτό το fougère, woody, powdery, fresh άρωμα είναι ένα αριστούργημα ισορροπίας γιατί στέκεται ακριβώς στο σημείο που το ανδρικό και το γυναικείο πάβουν να είναι αντίθετα. Το αποτέλεσμα δεν είναι ούτε ανδρικό ούτε γυναικείο, αλλά βαθιά Chanel. Διακριτικό, ραφιναρισμένο και αβίαστα κομψό, σαν ένα καλοραμένο σακάκι που δανείζεται κανείς από τον άνθρωπο που αγαπά και δεν το επιστρέφει ποτέ. Το boy είναι για εμένα ένα άρωμα πολυτελέστατης καθαριότητας που δεν θυμίζει σαπούνι, αλλά παραμένει καθαρό με έναν πολύ ανεξάρτητο τρόπο, αναδεικνύοντας τελικά μία ατίθαση, εκλεπτισμένη προσωπικότητα αυτού που τον φορά. Η προβολή και το σιάζ του είναι μέτρια θα έλεγα, κρατάει όμως για περίπου 6 ώρες και κάθε φορά που το φοράω τα κοπλιμέντα είναι αμέτρητα. Αυτό λοιπόν ήταν το boy. Η καθαρή πλευρά της Επανάστασης. Στο επόμενό μας ταξίδι πάμε τώρα να συναντήσουμε ένα άρωμα βασιλικό. Φαντάζω την Grace Kelly να οδηγεί ένα ανοιχτό σπορ αυτοκίνητο στις στροφές του Μοντε Κάρλο με το γαλάζιο μεταξωτό της μαντίλι να ανεμίζει στον αέρα. Σε μια στροφή, εκεί που δεν τη βλέπουν οι άλλοι, πατάει τον γκάζι με απόλυτη σιγουριά, όχι για να την προσέξουν, αλλά γιατί αυτή είναι η φύση της. Το έχει, το ξέρει και καθώς στιγμιαία στρέφει το βλέμμα στον ουρανό, ο ήλιος τυφλώνει τα διαμάντια στο λαιμό της, σκορπίζοντας μια αριστοκρατική υπογραφή σε ολόκληρη τη Ριβιέρα. The Grace λοιπόν είναι το όνομα που θα δώσω εγώ στο Dia Woman του πολυτελέστατου οίκου Amouage, γιατί αυτό το άρωμα είναι ο ορισμός του old money που μιλά χωρίς να μιλά, είτε παταγκάζει είτε όχι. Αρωματοποιός του ένας ζωντανός θρύλος, ο Jean-Claude Ellena, ο μάστερ του μινιμαλισμού
που συχνά δουλεύει με λίγα συστατικά, πιστεύοντας πως όσα λιγότερα λες, τόσα περισσότερα αφήνεις να υποθούν. Αυτός ο τρόπος σκέψης ορίζει και τον Dia. Το άρωμα ανοίγει με ζωντανές καθαρές αλδεΐδες μαζί με πράσινες νότες φασκόμηλου και περγαμόντου. Ένα μπουκέτο από πεόνια, τριαντάφυλλο Τουρκίας, άνθη πορτοκαλιάς και ροδάκινου το πουδράρουν, ενώ καταλήγει σε μια ζεστή ξυλώδη βάση με πλούσιο white musk, ηλιοτρόπιο και μια διακριτική στρώση από λιβάνι, όπου εδώ μάλιστα ο Ελενά έκανε κάτι το εξής μαγικό. Μετέτρεψε το λιβάνι σε δομικό υφέρπον στοιχείο της σύνθεσης και όχι σε βάρος, κάνοντας το ένα από τα πιο σύνθετα έργα του σε επίπεδο αρχιτεκτονικής, που δεν χάνει όμως ποτέ την ελαφρότητά του. Το Dia είναι μια soft floral woody powdery δημιουργία που είναι τόσο αμουάζ όσο και δεν είναι. Γιατί μεν ξεφεύγει από τις έντονες ανατολίτικες γραμμές του οίκου μπαίνοντας στα κλασικά floral αλδεϊδικά αρώματα, αλλά παραμένει αμουάζ. Θα μπορούσαμε μάλιστα να πούμε πως είναι ο βασιλιάς της κατηγορίας του, σαν να προσπαθεί να αποδώσει την αίσθηση του ακριβότερου σαπουνιού στον κόσμο, όπως ισχυρίζεται και ο Τουρίν. Ένα εξαιρετικά εκλεπτισμένο χαλικό σαπούνι πολυτελείας μέσα σε ένα ομανικό παλάτι. Σοφιστικέ, αιθέριο και ζεστό, γοητεύει με ένα μεθυστικό elegance και ευγένεια, που όμως παραμένει φωτεινό έως το τέλος, αποτελώντας μάλιστα την απόλυτη έκφανση του old money. Για την απόδοσή του δεν το συζητώ, είναι από τα πιο ισχυρά της κατηγορίας, με διάρκεια που κρατάει ώρες στο δέρμα και προβολή arm's length. Μάλιστα εξίσου υπέροχο είναι και το Dia Man, οπότε σας προτείνω να τα ανακαλύψετε και τα δύο. Αυτό λοιπόν ήταν το Dia Woman, μια χάρη που δεν διεκδικεί τον χώρο, τον κατέχει. Τι θα λέγατε τώρα να πάμε μια βόλτα στη Μέση Ανατολή? Φαντάσου ότι διασχίζεις ένα σοκάκι στη Μουσκάτ, τη Λευκή Πόλη. Η ζέστη είναι έντονη αλλά όχι πνιγερή. Ξαφνικά ένας άντρας με μια κατάλευκη ντυστάσα σε προσπερνά, αφήνοντας πίσω του μια άβρα εξωτικής καθαριότητας που ενώνει δύο κόσμους, Ανατολή και Δύση. Και καθώς αυτός χάνεται στο σοκάκι, εσύ ξέρεις πως μόλις συνάντησες έναν γνήσιο νομάντ, ένα ελεύθερο πνεύμα που κουβαλά το ταξίδι του παντού μέχρι το επόμενο. Αυτή είναι η ψυχή του Sean Blitz, του οίκου Un Nuit Nomade. Γιατί το αποκαλώ νομάντ? Γιατί ενώ το άρωμα πατάει στη σφαίρα του φρεσκοπλημμένου ρούχου, έχει ένα μοναδικό twist από μύρο που μάλιστα δεν συναντά συχνά στα αρώματα καθαριότητας, δίνοντάς του μια εξωτική χρειά. Ο Un Nuit Nomade είναι ένας οίκος που εγώ συνδέομαι πολύ, γιατί μοιραζόμαστε την ίδια αφετηρία, το ταξίδι, που αποτελεί μάλιστα την κύρια πηγή έμπνευσής του. Είναι δε κατά τη γνώμη μου από τους πιο αξιόλογους νέους νησίκους, με δημιουργικότητα, ποιότητα και fair θα έλεγα τιμές, που μας καλεί να γίνουμε ως φριτικοί μετανάστες. Αυτό κάνει και το Sunblitzed, που μας δίνει την καθαριότητα, μέσα όμως από ένα άλλο ταξίδι. Εδώ το μπέργαμοτ και το κάρδαμο συναντούν ένα ακόρντ καθαρού λινού και λευκά άνθη, δίνοντας την αίσθηση του αέρα που περνάει μέσα από φρεσκοπλημμένα υφάσματα. Το αμπρέτ συγκρούεται με το μύρο για μια χρυσή ζεστασιά, ενώ η βάση από sandalwood, musk και βανίλια είναι μια κρεμώδη υφή που γαντζώνει στο δέρμα. Έτσι έχουμε μια ακόμα fresh, soft floral, minimal δημιουργία που γεφυρώνει την ευρωπαϊκή καθαριότητα με τον αραβικό αισθησιασμό, χωρίς όμως να θυμίζει ανατολίτικο. Παραμένει φωτεινό, διαυγές, πεντακάθαρο και ένα από τα πιο εύκολα φορέσιμα αρώματα. Καθόλου challenging κατά τη γνώμη μου, αλλά casual, χαλαρό και inviting. Ο αρωματοποιός του, Jérôme Di Marino, είχε μάλιστα μέντορα τον κορυφαίο Francis Kurkdjian. Και το Sean Blitz θα έλεγα κουρτσιανίζει λίγο, θυμίζοντας τα φύζια αέρινα αρώματά του όπως το 724 ή το Aqua Universalis. Προσωπικά λαμβάνω πολλά κοπλιμέντα όταν το φοράω και παρά την αέρινη φύση του, έχει για τα δεδομένα της κατηγορίας του εντυπωσιακή απόδοση. Δεν αρκούμε βέβαια σε 1-2 σπρέι, βάζω.
Κάποιοι το συγκρίνουν με το Blanche, που θα το δούμε παρακάτω, αλλά αυτό είναι πολύ αλδεϊδικό, οπότε η μόνη σύνδεση που βλέπω εγώ είναι η καθαριότητα. Εδώ εγώ έχω το παλιό μπουκάλι, μαθαίνω ότι αλλάζει τα μπουκάλια του, εύχομαι μόνο η φόρμουλα να μην επηρεαστεί, αν και δεν το νομίζω, κρίνοντας από την μέχρι τώρα πορεία τους. Αυτό λοιπόν ήταν το Sunbleached, ένας νομάντ που δεν ψάχνει προορισμό. Ζει απλά για το ταξίδι. Και από το λευκό της Μουσκάτ, πάμε τώρα σε ένα άλλο λευκό. Τι θα λέγατε για κυκλάδες? Φαντάσου ηλιοβασίλεμα στη Σαντορίνη. Η Λάρα Κρόφτ δεν βρίσκεται εδώ για διακοπές, αλλά για παρκούρ. Σαστισμένος την παρακολουθείς με το βλέμμα σου να τρέχει πάνω στις λευκές στέγες της Σίας, να πηδάει από ταράτσα σε ταράτσα με μια αρμονία κινήσεων που κόβει την ανάσα. Και καθώς διασχίζει τον αέρα σε αυτό το εξωπραγματικό σκηνικό, αφήνει πίσω της μία άβρα που είναι ταυτόχρονα ηλεκτρική και πεντακάθαρη. Λάρα Κρόφτ. Αυτό είναι το όνομα που δίνω στο Mask Therapy by Initio. Γιατί αν η Λάρα Κρόφτ διάλεγε ένα mask θα ήταν αυτό. Ένα άρωμα που ακολουθεί την ένταση του σώματός της χωρίς να την περιορίζει σε κάθε της βήμα στο κενό. Κρίμα που δεν γνωρίζουμε τον αρωματοποιό του, αν και κάποιοι ισχυρίζονται πως είναι ο Αλμπέρτο Μορίγιας λόγω του χαρακτηριστικού καθαρού mask ύφους του. Αλλά αυτό είναι wild guess. Ο οίκος μάλιστα ισχυρίζεται πως με τη βοήθεια της νευροεπιστήμης δημιουργεί αρώματα που απευθύνονται στο ένστικτο για να επηρεάζουν θετικά την ψυχολογία. Για να είμαι ειλικρινής, δεν γνωρίζω εάν ισχύει ή εάν αυτό είναι ένα απλά brand narrative, γιατί επίσημες πηγές να το επιβεβαιώνουν δεν βρήκα. Στο Mask Therapy ειδικά, ο οίκος μιλά για έναν ενισχυτή διάθεσης που ανοίγει το δρόμο για χαλάρωση και ευεξία. Θα συμφωνήσω εν μέρη γιατί εμένα δεν μου βγάζει χαλάρωση. Μου βγάζει μια ενεργητική ευεξία που σε καλεί στην δράση με απόλυτη διάβγεια και αυτοπεποίθηση. Μου ανεβάζει την θέληση να ενεργοποιηθώ και γι' αυτό το ονομάζω Lara Croft. Πώς είναι το Mask Therapy? Ξεκινάει με σπινθυροβόλο περγαμόντο, ζουμερό μανταρίνι και ζωντανό κασίς που ενώνονται με την αισθησιακή μανόλια για να καταλήξουν σε μία βάση από μόσχους και σανδαλόξυλο. Ίσως και χέντιον, το ισχυρίζονται αρκετοί. Υπάρχει δε μία φοβερή αρμονία σε αυτό το woody floral musky άρωμα, όπως συμβαίνει και με την αρχιτεκτονική της Σαντορίνης, που είναι στιβαρή, αλλά μοιάζει σαν να αγγίζει τα σύννεφα. Έτσι και το Mask Therapy, που με ένα ειδικό βάρος από την μία ύπταται και από την άλλη βυθίζεται σε μία αγκαλιά από βελούδο. Διαφέρει μάλιστα πολύ από τα υπόλοιπα της κατηγορίας, καθώς δεν είναι ούτε soapy ούτε laundry. Είναι energetic, πλούσιο, κρεμώδες και διαπεραστικό, ελαφρώς ξινό, ελαφρώς γλυκό με το καθαρό λευκό του γάλακτος. Κατά τη γνώμη μου είναι ένα πολύ unique άρωμα που δεν θυμίζει άλλα. Γι' αυτό και είναι από τα αγαπημένα μου του οίκου και αυτής της κατηγορίας γενικά. Πολλά τα κομπλιμέντα και ως εξτρέ η διάρκεια του είναι εξαιρετική. Το μυρίζω ακόμα και την επόμενη ημέρα και δεν υπερβάλλω. Ενώ και η προβολή του θεωρώ πως είναι αξιόλογη. Αυτό λοιπόν ήταν το Mask Therapy. Μια Lara Croft ενέργειας ντυμένη στο λευκό. Στο επόμενό μας ταξίδι, μήπως ήρθε η ώρα να πάμε μία βόλτα προς Σκανδιναβία? Φαντάσου ένα πρωινό Κυριακή σε ένα μινιμαλιστικό διαμέρισμα της Στοκχόλμης. Το φως πέφτει απαλά πάνω στα κατάλευκα, φρεσκοπλημμένα σεντόνια, την ώρα που μία γυναίκα κάθεται ενοχελικά στην άκρη του κρεβατιού της. Και καθώς εκείνη ατενίζει έξω από το παράθυρο την έναρξη μιας ηλιόλουστης ημέρας, η φρεσκάδα του δωματίου μοιάζει να ξεχύνεται σε όλη την πόλη, μεταμορφώνοντάς την σε ένα πεντάστερο ξενοδοχείο που αστράφτει, ενώ η πόλη ξυπνά. The White Suite, η λευκή σουίτα, είναι το όνομα που θα δώσω εγώ στο Blanche του οίκου Byredo. Γιατί είναι η αίσθηση ότι ο κόσμος γύρω σου μεταμορφώνεται στην πιο πολυτελή και φρεσκοπλημμένη εμπειρία ενός πεντάστερου ξενοδοχείου. Η Byredo είναι για εμένα ένας απίστευτα κομψός οίκος που παντρεύει τον σκανδιναβικό μινιμαλισμό με τη δημιουργικότητα του ιδρυτή της, του Ben Gorham, διατηρώντας έναν πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα.
Στο Blanche βέβαια δεν γνωρίζουμε τον αρωματοποιό, κάτι που πάντα με ενοχλεί. Αν παρόλα αυτά εσείς τον γνωρίζετε, γράψτε μου στα σχόλια. Εδώ μία έκρηξη στην αρχή από φωτεινές αλδεΐδες μπλέκονται με το αισθησιακό τριαντάφυλλο, την πουδρέ πεόνια και την βιολέτα, ενώ μια βάση από μάσκ και σανταλόξυλο διατρέχουν με παρουσία τη σύνθεση, δίνοντάς μας ένα soft, floral, aldehydic άρωμα και την επιτομή της clean girl, clean boy αισθητικής. Το Blanche είναι μία από τις ναυαρχίδες της Byredo και ο ορισμός της minimal φιλοσοφίας της. Θυμίζει, και σε αυτό συμφωνούν όλοι, λευκή καθαριότητα και φρεσκοπλημμένα σεντόνια, αλλά με έναν τόσο εκλεπτισμένα ποιοτικό τρόπο που ο οίκος το χαρακτηρίζει scent of texture, παραπέμποντας την αίσθηση που αφήνει ένα ύφασμα όπως το βαμβάκι πάνω στο δέρμα. Πολλοί το χαρακτηρίζουν your skin but better, αλλά εγώ θα διαφωνήσω, γιατί για εμένα δεν κυριαρχεί το skin εδώ, αλλά το laundry. Για την ακρίβεια είναι η πιο chic φρεσκάδα απορριπαντικού, φίνο, πολυτελές με έναν πολύ effortless τρόπο. Γι' αυτό και μου βγάζει αυτήν την εμπειρία της πεντάστερης σουίτας, γιατί χαρίζει μια λάξ εμπειρία καθαριότητας. Παράλληλα όμως νιώθηκε συναισθηματικά οικείο, δίνοντάς μου μια αίσθηση ηλιόλουστης ημέρας που όλα γύρω σου είναι φωτεινά και πιθανά, σαν να σου λέει seize the day, άδραξε τη μέρα. Τώρα για την απόδοσή του θα έλεγα πως έχει μέτρια προβολή και μια αξιοπρεπή διάρκεια για την κατηγορία του. Αλλά κάθε φορά που το φοράω και κομπλιμέντα παίρνω και μου φτιάχνει τη διάθεση. Αυτό λοιπόν ήταν το Blanche. Μια minimal καθαριότητα 5 αστέρων. Σας υποσχέθηκα όμως στην αρχή ένα honorable mentions mega beef. Και ήρθε η ώρα. Γιατί τα παρακάτω αρώματα θα μπορούσαν όλα να θεωρηθούν το απόλυτο της κατηγορίας, το καθένα για το δικό του ξεχωριστό λόγο. Ξεκινάμε με ένα σύγχρονο είδωλο των τελευταίων ετών, το Pure Mask by Narciso Rodriguez, που έχει κάνει πάταγο από την ώρα που κυκλοφόρησε, με μία αίσθηση κομψής φρεσκάδας, ένα άρωμα τόσο αναζωογονητικό που κάθε φορά που το μυρίζω σε κάποιον δεν μπορώ να μην το σχολιάσω. Είναι δε απίστευτα versatile, γεγονός που το καθιστά εκπληκτικό για layering, ειδικά όταν θέλετε να δώσετε αυτό το twist καθαριότητας σε οποιοδήποτε άλλο άρωμα. Περνώντας τώρα σε κάτι εντελώς διαφορετικό, σε vintage shipper μονοπάτια που δίνουν μια old school καθαριότητα, έχουμε το Aromatics Elixir by Clinique και το Miss Dior Eau de Cologne Original. Εδώ μιλάμε για δύο αξεπέραστα αριστουργήματα, γιατί ακόμα και σήμερα όταν τα φοράω όχι μόνο νιώθω opulent και πεντακάθαρη, αλλά και ο κόσμος γύρω μου πάντα εντυπωσιάζεται από το πώς μου σχομυρίζω. Και εδώ σας δίνω και ένα πολύ σοβαρό tip. Έχει πέσει στην αντίληψή σας η κρέμα σώματος Aromatics Elixir? Αν όχι, τότε θα σας πω ότι είναι η μόνη που χρειάζεστε, γιατί είναι ένα πραγματικό powerhouse που όχι μόνο στέκεται άνετα και χωρίς άρωμα, αλλά αν τη συνδυάσετε με οποιοδήποτε άρωμα και όχι μόνο καθαριότητας, δεν φαντάζεστε τι κάνει. Don't sleep on it, δοκιμάστε την και thank me later. Και φυσικά το ταξίδι μας δεν θα ήταν ολοκληρωμένο χωρίς το cultural φαινόμενο που καθιέρωσε το Clean White Mask ως αυτόνομη κατηγορία και όχι απλώς ως μία βάση. Το White Mask to the Body Shop. Είναι το άρωμα που επηρέασε δεκάδες δημιουργίες που ακολούθησαν και για εμένα είναι το πρώτο λαδάκι που απέκτησα ποτέ και η στιγμή που ανακάλυψα την αγάπη μου στην αρωματοποιία. Θυμάμαι τη μητέρα μου να μας πηγαίνει με την αδερφή μου στο The Body Shop και να μας ρωτάει ποιο θέλουμε. Η αδερφή μου είπε αυτό και εγώ είπα όλα. Προφανώς έφυγα μόνο με το μάσκ, το οποίο έκτοτε παραμένει το δικό μου απόλυτο comfort άρωμα σε όλες του τις εκδοχές. Όλα τα αρώματα που μόλις σας ανέφερα είναι για εμένα είδωλα, το καθένα για τον δικό του λόγο και τα απόλυτα statements αυτής της κατηγορίας. Προσωπικά δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιο, δύσκολο αυτό το beef. Εσείς δίνετε προβάδισμα σε κάποιο?
Πείτε μου στα σχόλια, έχει ενδιαφέρον να ακούσω τις προτιμήσεις σας. Και κάπου εδώ σας ευχαριστώ πολύ που με συνοδεύσατε στο σημερινό μας ταξίδι. Και αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, ένα σχόλιο ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Εύχομαι αυτά τα αρώματα να σας έδωσαν έμπνευση για μια άλλη γεύση καθαριότητας εξίσου συναρπαστική που θα σας γοητεύσει. Όπως πάντα, οι απόψεις αυτές είναι προσωπικές δικές μου και ο καθένας αντιλαμβάνεται το άρωμα με τον δικό του τρόπο, οπότε και εσείς sample before you buy. Θα χαρώ πολύ να σας δω ξανά σε ένα ακόμα ταξίδι του Perfume Journey. Μέχρι τότε, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!